βρισκόμαστε στο Καλάμι και θα ξεκινήσουμε την πορεία μας από εδώ, που είμαστε ακριβώς. Το ναυάγιο βρίσκεται ευθεία μπροστά μας, σε 40 μέτρα βάθος. Εμείς θα κάνουμε πορεία βόρεια και θα με ακολουθήσει μετά από την ξέρω την πορεία με την πηξίδα να πάμε ακριβώς πάνω στο ναυάγιο, όπου βρίσκεται σε καλή κατάσταση από το σημείο κόκπιτ, εκεί που τελείωνε το κόκπιτ και πίσω. Από εκεί και μπροστά φαίνεται στην πρώτη ματιά ότι δεν υπάρχει το αεροσκάφος, αλλά είναι όλο εκεί. Είναι όλο διπλωμένο, έχει διπλώσει από την πρόσκυνση και έχει διπλώσει και το ένα το φτερό και ο κινητήρας, θα σου δείξω που είναι ο έλικας και βγαίνει προς τα πάνω, είναι εκεί θαμμένος μέσα, στη λάσπη. Άρα βρισκόμαστε το αεροπλάνο επίπεδο και όχι σε εκατοφέρεια. Σε εκατοφέρεια είναι. Α, είναι σε αποχή λοιπόν. Αλλά σε ελαφριά, ενώ στην αρχή κατεβαίνουμε πολύ πολύ γρήγορα, είναι αρκετά κάθετο, εκεί σε αυτό το σημείο κάνει μια μικρή ελάττωση της κλίσης και βρίσκεται εκεί βρίσκεται το μεταξύ 39 και 41, εκεί είναι το εύρος του. Το ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της κατάδυσης αυτής είναι ότι ναι μεν έχει ένα χαρακτηριστικό το βάθος, το οποίο όμως δεν είναι το μοναδικό που δυσκολεύει την κατάδυση, είναι και η χαμηλή ορατότητα. Και επίσης η πλοήγηση, το navigation σε αυτό το μέρος είναι λίγο ιδιαίτερο, διότι όλα μοιάζουν, δεν έχει χαρακτηριστικά σημεία όπου μπορεί να ακολουθήσεις και να... Οπότε όποιος πρόκειται να κάνει αυτή την κατάδυση χρειάζεται αρκετά μεγάλη εμπειρία για να μπορέσει να πλοηγηθεί μέσα σε μέρος το οποίο δεν σου δίνει εύκολα χαρακτηριστικά για να κάνεις την πλοήγησή σου. Και μετά, αφού κάνουμε ό,τι είναι να κάνουμε, επιτοσκοπήσουμε το κυρίως κομμάτι, θα ανέβουμε ρηχότερα, που θα ανέβουμε στα 36 μέτρα που βρίσκεται το φτερό. Το κομμένο φτερό. Το κομμένο φτερό, όπου το ωραίο με αυτό το κομμάτι είναι ότι έχει πάνω το όπλο που ήταν οπλισμένο το αεροσκάφος. Το ένα από τα δύο που είναι. Αυτό το πολυβόλο που έχει πάνω, το κανόνι που το ονομάζανε γιατί έχει μεγάλο διαμέτρημα, ήταν προσαρμοσμένο ειδικά για να μπορεί να λάβει μέρος το αεροσκάφος σε επιθέσεις σε πλοία. Οπότε γενικά είναι μια ενδιαφέρουσα περιοχή για κατάδυση, πέραν του συνηθισμένου. Χρειάζεται όμως λίγο παραπάνω εμπειρία από το μεσοδίτη και καλή καθοδήγηση. Αυτά. Γι' αυτό είμαστε μαζί σου.
θα ανέβουμε πάνω, αλλά αυτό μην το παίρνεις τώρα. Θα πω μετά το άλλο ότι η κατάδυση μαζί με τον Νίκο, το Γιαννουλάκη, είναι και ψυχοθεραπευτική. Για να το πω αυτό, να το γράψεις κανονικότατα, να το γράψεις. Γιατί εδώ πέρα είναι psychotherapy time. Μιλάμε τώρα για λίμνη. Και στο Κυριακή λίμνη ήτανε. Τυχαίνει, δεν ξέρω αν είναι αυτό. Είναι τυχαίνει τώρα. Όποτε έρχεσαι εσύ βγαίνει λίμνες. Είσαι και θετικός άνθρωπος, είσαι χαμογελαστός, όλα αυτά συγκλίνουν σε μια θετική κατάσταση. Κοίταξε, η κατάδυση η ίδια έχει αυτό το χαρακτηριστικό και πρέπει να έχει κάτι με αυτό το χαρακτηριστικό. Πιάνουμε για να ηρεμούμε την ψυχή μας και να ευχαριστιόμαστε. Δεν πιάνουμε μόνο και μόνο για την αδρεναλίνη της υπόθεσης.